Εμείς ντυμένοι στα μαύρα, ο Σωτήρης, Matrix, Trinity. Matrix τον έχει στείλει. Αξιοτρίνητη. Τον έχει στείλει η πρεσβεία. Η πρεσβεία της Ιαπωνίας. Γιατί αυτή η επιλογή τώρα του χρώματος σήμερα, πώς έγινε? Δίνουν εσένα και πληρώνουμε εμείς τα σπασμένα. Γιατί πηγαίνουμε βάσει των επιλογών που αποφασίζουν για εσένα. Και αντί να πεις ότι κερδίζουμε κι εμείς και ευχαριστούμε πολύ. Τι κερδίζεις, βλέπεις κάποιο κέρδος σε αυτό? Εντάξει. Δηλαδή, έχω κερδίσει κάτι, ας πούμε εδώ. Εντάξει, δεν έχει να κάνει με τα ρούχα αυτό. Ναι. Το πρόβλημα είναι το περιεχόμενο, όχι τα ρούχα. Όχι. Θέλω να πω για τα ρούχα. Γιατί ξαναλέω ότι στείνονται πάνω σου, στείνεται πάνω σου η όλη ιστορία και σου λέει μαύρα φορέα στήρι. Βάλε και στου άλλου μαύρα. Εντάξει. Καλά, και έχουμε βγάλει φλίχτενες. Το βράδυ όμως θα έχει υγρασία. Το βράδυ θα έχει υγρασία. Ισχύει αυτό. Και το μαύρο στην υγρασία κρατάει. Δεν υγρασιάζει. Εμένα τρέχει λίγο αυτό στο αίμα μου. Μεγάλωσα και έτσι και γιουβέτσι. Αλλά σίγουρα δεν είναι απλά να πάρω πρώτες ύλες και να τις μπλέξω. Τρέχει στο αίμα σου αυτή η πολυπολιτισμικότητα. Ναι, κάποια βλακία θα πεις τώρα. Όχι, προσβάλλεις. Περιμένω. Προσβάλλεις. Έχει κάτι μαγειρικό η πρότασή σου. Σε αυτή την περίπτωση ήταν το γιουβέτσι. Δηλαδή και έτσι και γιουβέτσι. Δεν είπες και έτσι κι αλλιώς, είπες και έτσι και γιουβέτσι. Ωραία, και ντομπούρι και πληγούρι. Αν στο κυριακάτικο τραπέζι σε ένα γιουβέτσι μπλέκαμε όλες τις ρίζες καταγωγής σου, πώς θα ήταν αυτό το γιουβέτσι? Θα το άλλαζα ονομασία. Α. Τα φώτα. Και. Γιουβετσάκιτσαν. Πείτε μου ποιο ταξίδι έχετε ονειρευτεί, αλλά δεν το έχετε κάνει ακόμη. Να το πω. Ναι. Περού. Περού. Και θες να πας στο αλλά Περού θέλω μαζί να με τη Δέσποινα για να κάνετε Μάτσου Πίτσου Πίτσου? Σίγουρα Λατινική Αμερική είναι μέσα σε αυτά. Αφού όλοι θέλουμε Λατινική Αμερική, γιατί δεν πάμε? Ναι, οκ. Okay. Είναι μια ιδέα. Τα μόνα πράγματα που έχω μετανιώσει που δεν έχω κάνει. Δηλαδή, όταν ήμουν Κοπενχάγη, αυξημένες πιθανότητες να δούμε το Σέλας. Αλλά... Για κάποιες έτσι κατά καιρούς συμπεριφορές σου απέναντί μας, έχεις μετανιώσει? Καθόλου. Όχι. Έχω μετανιώσει που ήμουν τόσο επίοικης και ευγενικός. Αλλά δεν το είπα. Και με πνίγει μέσα μου. Πάντως, πάμε να σας κεράσω, επειδή δεν έχεις δει και το Σέλας, μια προβατίνα Σέλας. Έλα, πάμε. Είσαι μαζί μας? Ναι. Αυτός ο ρομαντισμός του τοπίου νομίζω ότι το Σωτήρι τον έχει αγγίξει. Πάμε να φωνάξουμε τα παιδιά τους αρχηγούς. Αυτό με το στυλό είναι λίγο δημοσιογραφικό, είναι καινούριο. Με το στυλό. Ελά, το παιδί. Εμένα μου λείπει η Ελλάδα και από την προσπάθεια των γκρι. Αλήθεια. Ναι. Ήθελες να περπατάει ένα τσολιαδάκι. Παράξενη ονομασία στα Ιαπωνικά, την οποία μόνο όσο έχω κλείσει. Α, αυτή που είχατε γράψει για Κυνίκου. Για Κυνίκου, ναι. Για Κυνίκου. Εντάξει, δεν είναι παράξενη. Η Γιακισόντου είναι πιο ωραία. Η Γιακισόντου. Ωραίο. Σπανακογιοζόπιτα. Λάθος. Γιόζο σπανακόπιτα. Όχι, είναι γιόζα με σπανακόπιτα. Γιόζο σπανακόπιτα. Ή σπανακογιοζόπιτα. Σπανακογιοζόπιτα. Ποιητική αδεία, ρε φίλε. Ας τον άνθρωπο να εξαστεί. Πρέπει να έχεις κάνει μια σπανακόπιτα και να έχεις βάλει μέσα γιόζα. Ποιος ξέρει τι. Δεν το σκέφτηκα. Εικονική φέτα, αλλά είναι ελαιόλαδο. Αυτό που βλέπετε. Και έναν. Μάλτο. Μάλτο σεφ. Το αγαπημένο. Μάλτο σεκ, συγγνώμη. Όχι, μάλτο σεφ. Και λύθηκαν όλοι στα γέλια. Χωρίς να ήταν ιδιαίτερα αστείο. Έχει και το μίσο. Θα μπορούσε να είχε μπει και ολόκληρο. Μελιτζάνα μίσο. Να σου μίσο. Να σου μίσο. Δεν μιλάς ωραία. Να σου είναι η μελιτζάνα στα Ιαπωνικά. Μίσο. Οκ. Το βρήκαμε εδώ και στις Φιλιππίνες. Δεν είναι ότι το έφερες στις Φιλιππίνες και το πέταξες εδώ. Οκ, εντάξει. Στα κρυφά για να πάρεις τη δουλειά. Και λέει, κοίτα να δεις, τέτοια είχαμε και στο χωριό. Φαντάζομαι μας προσκαλείς να έρθουμε να περάσουμε καλά. Εννοείται, θα έρθετε οπωσδήποτε. Είναι λίγο άβολο αυτό που. Αυτό προσκαλείσαι σε κάθε καλεσμένο που έχουμε για να γυρνά στα μαγαζιά να τρως τσάμπα. Δεν το έχω εκμεταλλευτεί ποτέ, δεν έχω πάει πουθενά, δεν προλαβαίνω. Αυτό είναι μια αλήθεια. Μην παρεξηγήσω. Δεν είναι. Παιδιά, μην νομίζει ο κόσμος ότι εκμεταλλευόμαστε. Δεν προλαβαίνουμε, δεν έχουμε πάει πουθενά και ζητάμε δημοσίως συγγνώμη. Ακόμα δεν έχω πάει στον Αλέξανδρο τον Χαραλαμπόπουλο δηλαδή. Το πιο χαρακτηριστικό fusion παράδειγμα μεταξύ Ελλάδας και Ιαπωνίας. Ήταν ο Σωτήρης ντυμένος τσολιάς. Αυτό έπρεπε να τους πούμε για να καταλάβουμε. Να παράγει σκοπιά στον άγνωστο στρατιώτη. Και να έρχεται ο άλλος από την άλλη άκρη του κόσμου. Στο μνημείο, φίλε. Αυτό λέω. Ούτε καν στον πρόεδρο. Αλλά δεν είναι ότι πιο φιούζιο μπορεί να προκύψει. Ερχόντουσαν οι Κινέζοι και κάνουν έτσι και κάνουν... Απίστευτα πράγματα. Φύγαμε για να δούμε πώς θα κάνει όλο το δέσιμο, το μοντάζ. Πάμε τα παιδιά, πραγματικά πρέπει να κάνουμε πάρα πολλές προσπάθειες. Θα πάμε αύριο και αύριο. Πάμε αύριο. Ευχαριστώ στο μοντάζ. Οπωσδήποτε. Κάτσε, πού πας. Θα πεις καλά. Κάτσε, να τα πούμε. Έλα, γεια.
Τζον, έχεις να ρωτήσεις κάτι τα παιδιά, γιατί θα τα καληνυχτήσουμε κιόλας. Το έχει βάλει ο Τζον Μάικ.